γκρεμίστηκες με φόρα. Τώρα κρυώνεις και πεινάς, μας το σε εμάς. Για σένα βράζει αυτή η άδεια κατσαρόλα. Μη δίνεις σημασία, πολλά γίναν βιαστικά. Κι αν δεν πρόλαβες να πεις δυο-τρία λόγια, το ξέρεις πως είναι κερδισμένος τελικά. Όποιος χαμογελάει μπροστά στην καρμανιόλα, άπλωνε στα σύννεφα τη τζόχα και με μιας. Έναν αιώνα κέρδιζες ποντάροντας μια ώρα. Τώρα θυμώνεις, ξεφυσάς κι όλο ρωτάς που σταματάει αυτή η άγρια κατηφόρα. μη δίνεις σημασία, πολλά γίναν βιαστικά. Κι αν δεν πρόλαβες να πεις δυο-τρία λόγια, το ξέρεις πως είναι κερδισμένος τελικά. Όποιος χαμογελάει μπροστά στην καρμανιόλα, δεν πειράζει που δεν σου ήρθε η ζαριά. Τζογάρισες στο όνειρο κι είσαι έτοιμος για όλα. Το λέει και ένα τραγούδι που μας μάθαιναν παλιά. Ο χαμένος τα παίρνει όλα. Μην γκρινιάζεις που δεν σου ήρθε η ζαριά. Τζογάρισες στο όνειρο κι είσαι έτοιμος για όλα. Το λέει και ένα τραγούδι που μας μάθαιναν παλιά. Ο χαμένος τα παίρνει όλα. Ο χαμένος τα παίρνει όλα. Ο χαμένος τα παίρνει όλα.
Καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, μισό λεπτό να βάλω μουσικούλα. Λοιπόν, και θα σας πω τι εκπληξούλα έχω. Ας βάλουμε αυτό για αρχή. Connected. Ωραία, κάναμε και τα connected μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Ωραία. Μπορεί να μην έχουμε ήχο ίσως, γιατί είχαμε αργήσαμε παιδιά, γιατί είχαμε πρόβλημα με το ρεύμα. Προφανώς δεν ήταν δικό μου θέμα, μου φαίνεται λίγο παράλογο βέβαια, αλλά είχαμε όλη η περιοχή διακοπή ρεύματος. Οπότε θα ξεκινήσουμε δυναμικά και όμορφα τα κλασικά παιχνιδάκια μας. Θέλω να καλησπερίσω όλους σας, 80s, Aventis, όλοι να είστε καλά παιδιά. Ελένιτσα, είσαστε καλά? Λοιπόν, περιμένω λιγάκι να μαζευτούμε έστω λίγο παραπάνω άτομα, να σας εξηγήσω τι ακριβώς παίζει τώρα. Έχω αυτή τη συσκευή. Οπότε θεώρησα και ίσως έχω και αυτό το χρόνο. Αυτό παιδιά είναι ένα λεπτό. Εντάξει. Η κλεψίδρα μας. Λοιπόν, όλα καλά, όλα ανθυρά. Ακούστε με. Σήμερα πρόσθεσα κι άλλο παιχνίδι. Η Στελίτσα είναι εδώ. Ο Θεός και η ψυχή της. Λοιπόν, έχουμε ερωτήσεις. Έχουμε την κλασική κρεμάλα που παίζουμε. Εντάξει, όλα αυτά με παραλλαγές. Δηλαδή θα παίζουμε σίγουρα με τον πίνακα, με την βασική μου τεχνολογία. Όλα χειρόγραφα, τίποτα με κινητά ιστορίες, το ένα το άλλο. Το κινητό θα είναι μόνο για να επικοινωνώ μαζί σας και να σας μιλάω συνέχεια. Εντάξει. Ο κλασικός χαρακτήρας των παιχνιδιών είναι πάντα με ένα πίνακα. Όλα είναι τέτοιο. Όλα είναι με το χέρι. Τα πάντα όλα. Έχω δουλέψει παιχνίδια που λέτε. Έχω δουλέψει ερωτήσεις. Έχω δουλέψει λέξεις. Και έχω και αυτή τη συσκευή. Ωραία. Αυτή η συσκευή είναι η έκπληξη. Δεν ξέρω αν παλιότερα παίζατε το χαλασμένο τηλέφωνο ή αλλιώς σπασμένο τηλέφωνο. Οπότε βάζω αυτή τη συσκευή. Ωραία. Μην το παίρνετε σεξουαλικά. Θα μπαίνει στο στόμα μου αυτό. Αυτά εδώ πέρα θα μπαίνουν στις μαγουλάρες μου. Οπότε θα ανοίξει το στόμα διάπλατα. Οπότε αναγκαστικά θα σας λέω λέξεις και θα προσπαθούμε να τις λέμε, να τις βρίσκουμε. Βέβαια θα έχω χρόνο σε αυτό. Εντάξει, θα έχω χρόνο σε αυτό. Λόγω καθυστέρησης του TikTok και τα λοιπά θα το βρούμε. Μπορεί να μην έχουμε και χρόνο καν. Καλησπέρα userako. Καλησπέρα. Θα ξεκινήσουμε σταδιακά, όπως ξεκινάμε πάντα. Είμαστε, δόξα τω Θεώ, είμαστε 21. Παιδιά, υγεία να έχουμε. Το παιχνιδάκι μας θα είναι ωραίο, στιτό, θα περάσουμε όμορφα δυνατά. Και γεια σου Καλλιόπη, καλησπέρα. Λοιπόν, για τα καινούργια παιδιά παίζουμε κλασικά ερωτήσεις, ιστορίες, το ένα το άλλο. Και θα έχω αυτή τη συσκευή, εντάξει, αυτό εδώ πέρα. Μου φέρανε ένα επιτραπέζιο που λέτε. Μου φέρανε. Πήγαμε το ανιψάκι και πήγαμε στα Jumbo. Δεν είμαι χορηγός. Πήγαμε σε ένα μαγαζί και βρήκα ένα επιτραπέζιο στα χέρια μου. Το οποίο ανοίγεις διάπλατα το στόμα σου και λες διάφορες παροιμίες. Παράδειγμα. Μισό λεπτό. Δώστε μου λίγο χρόνο, εντάξει. Μισό λεπτό. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ακούστε. είναι τελείως ηλίθιο και μ' αρέσει. Μισό λεπτό. Είναι κάπως έτσι η διαδικασία. Λοιπόν, ο Τζίτζιρας, ο Τζιτζικότζιρας. Τέλος πάντων, αυτό είναι εύκολο. Θα πάμε σε δύσκολες λέξεις. Έχω επιχειρήσει να βρω δύσκολες που έχουν πολύ γράμματα, παίζουν πολύ γράμματα που ενώνουν χίλια και ιστορίες. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Μπορεί να μην πάει και καθόλου καλά, αλλά θα έχει πλάκα. Σημασία έχει να διασκεδάσουμε και να περάσουμε όμορφα.
Λοιπόν, ξεκινάω έτσι χαλαρά. Λεξούλες, εντάξει. Λίγοι είμαστε. Καλησπέρα Μαράκι, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλησπέρα σε όλους παιδιά, καλώς ήρθατε. Ελάτε χαλαρά εδώ πέρα. Βάλτε ένα ποτάκι, βάλτε χυμουδάκι, βάλτε ό,τι θέλετε. Το show ξεκινά, τα παιχνίδια ξεκινάνε, όμορφα και ωραία. Λοιπόν, για να δούμε. Γίνεται πανικός, έχω βρει πραγματικά πολλές λέξεις. Λοιπόν, ξεκινάω. Κατηγορία λέξεων. Δέστε τις ζώνες σας. Ξεκινάμε δυναμικά. Πόπι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ για τη στήριξη σας και όλους σας, για την παρέα την όμορφη που μου κάνετε πάντα. Και δεν έχω παράπονο γι' αυτό. Λοιπόν, το παιχνίδι έχει ως εξής. Κρεμάλα είναι, αλλά έχω κάνει κάποιες παρεμβολές. Έχω κάνει κάτι διαφορετικό, κάποια μετατροπή σε αυτό. Θα σας δίνω τη λεξούλα και θα μου βρίσκετε το συνώνυμο και το αντίθετο. Εντάξει. Θα βρίσκουμε πρώτο το αντίθετο. Θα σας γράφω εγώ κάποια κενά. Θα σας δώσω τώρα το παράδειγμα και θα το καταλάβετε. Μισό λεπτάκι να τα γράψω. Γιατί να γράφω και να μιλάω είναι λίγο δύσκολο για μένα. Τα νέα σας πείτε μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ Πόπι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω το συνώνυμο της λέξης. Αυτή είναι η λέξη που ψάχνω, εντάξει. Θέλω το συνώνυμο της λέξης ανιστερόβουλος. Δεν θα περάσετε καθόλου καλά σήμερα. Σας το εγγυώμαι αυτό. Ανιστερόβουλος. Το συνώνυμο της λέξης. Αν δεν μπορούμε να βρούμε τη λέξη, απλά λέμε γραμματάκια και σιγά σιγά θα τη βγάζουμε. Οκ. Ρο. Λάμδα. Όμικρον. Ταφ. Ήτα. Μισό λεπτό. Μου είπατε και το α, Λοιπόν, ήτα. Για να δω. Μη σίγμα. Το σίγμα το έχω, οπότε θα βάλω εδώ το μη. Το γιώτα, μπράβο. Το γιώτα. Ειλικρινής. Κυρία Ελένη, σούπερ! Η πρώτη νικήτρια. Σωστά βλέπω. Εν τω μεταξύ στελίτσα πουθενά, πουθενά. Λοιπόν, χειροκρότημα δίνω στην Ελένη που το βρήκε. Η συνώνυμη λέξη λοιπόν του ανιστερόβουλου είναι ο ειλικρινής. Ωραία. Μισό λεπτάκι να σε καρφιτσώσω. Κάτσε, δώστε μου ένα λεπτό να βρω τη στελίτσα. Βρέσει, πού είσαι? Δεν συντονίζουμε σήμερα? Άντε βρε. Έχουμε νικητή, νικήτρια. Come on, please. Λοιπόν, μπράβο. Οπότε όλοι μας την Ελένη θα την ακολουθήσουμε. Εντάξει, ακολουθούμε και συνεχίζουμε. Το συνώνυμο της λέξης ανιστερόβουλος είναι ειλικρινής. Τώρα θέλω το αντώνυμο, θέλω το αντίθετο. Μισό λεπτάκι και θα σας δώσω το κενό. Μέχρι να γίνει αυτό, πάμε tap-tap παιδιά όλοι και πάμε και να ακολουθήσουμε και την Ελένη.
Ωραία. Το έχω. Ιστερόβουλος. Όχι. Δεν θα με χαλάει να μου βρείτε και τη λέξη να σας πω. Να ξαναβάλω πάλι το σίγμα. Οκ. Βάζω μία λεξούλα, βάζω ένα γραμματάκι για βοήθεια. Ανιστερόβουλος είναι η λέξη η γνωστή μας. Και θέλω το αντώνυμο, θέλω το αντίθετό της. Για να δω. Ιστερόβουλος δεν είναι. Για να δω πώς το βρήκε κάποιος. Καφιτσώθηκα μόνη μου. Και καλά και σωστά έπραξες. Για πάμε. Ελληνικές είναι τα πάντα ελληνικά. Σταματία τα πάντα ελληνικά. Τα πάντα. Ανιστερόβουλος και έχουμε βρει το συνώνυμο είναι το ειλικρινής. Άρα ποιο μπορεί να είναι το αντίθετό του? Αλφα. Ψεύτης όχι. Ευθύγνωμος όχι. Δεν λέω στάνταρ ότι αυτό δεν είναι το σωστό, έτσι. Αλλά θέλω συγκεκριμένα. Για να δω. Το α ευθύγνωμος, το πάω λίγο πιο μπροστά. Το ε το έχω βάλει. Το θ. Το ύψιλον. Το ήτα. Σε ευχαριστώ Έιτη, σε ευχαριστώ πολύ. Το κάπα. Για να δω. Κλασικά. Εγώ είμαι αυτός, παιδιά. Βάζω εδώ το ήτα. Το νι, μπράβο. Για να δω. Το ρο. Για να δω, το πατέ. Ευθύγνωμης, όχι. Το γιώτα. Ναι, γιατί όχι. Πω, νομίζω ότι κάτι πάει να γίνει, Ο πρώτος που να το γράψει, παιδιά. Ειλικρινής. Ο πρώτος που το βρήκε. Στελίτσα, βρες τον. Μπράβο, Έρικα. Συγχαρητήρια στην Ελένη και στην Έρικα. Μου βρήκατε το αντίθετο και το συνώνυμο της λέξης ανιστερόβουλος. Το αντίθετο είναι υποκριτής. Το συνώνυμο είναι το ειλικρινής. Εντάξει. Πάμε στο επόμενο. Αφού πρώτα σας κάνω μια ερωτησούλα. Θέλετε ερώτηση? Το έχουμε για ερωτησούλα. Η ερώτηση έχει να κάνει ως εξής, παιδιά. Σας κάνω απλά ερωτήσεις. Τι είναι πράσινο ξαφνικά κόκκινο? Ένα βατραχάκι. Κάτι λάθος έκανα. Σοβαρά μιλάς? Ούψι. Παίζει να έχεις και δίκιο. Υποκριτής λοιπόν είναι το αντίθετο, επειδή δεν το έβαλα, και ειλικρινής είναι το συνώνυμο. Ναι, το κατάλαβα. Λοιπόν, οπότε βάζω άλλο ένα. Κατηγορία αόριστος. Τώρα το έχω. Γιατί θα το γράψω κιόλας για να το βλέπω. Αντίθετο της λέξης αόριστος. Αποτελείται από 5 γραμματάκια. Και βοηθάω. Λοιπόν, το αντίθετο του αόριστου ποιο είναι? Στελίτσα, έλα τώρα γιατί τα έχω κάνει μούλτι εδώ πέρα. Γάμα. Παρόν. Σίγμα. Ταφ. Σίγμα ναι. Και μάλιστα 2. Ταφ όχι.
Μυαλό. Όχι. Ασαφής. Άρχισες. Λοιπόν, το αντίθετο του άριστου. Σαφής. Ακριβώς. Στελίτσα, έχω ξεκινήσει και έχω τρελαθεί. Μας κόψανε το ρεύμα για λίγο, ρε εσύ. Αντίθετο είναι το σαφής. Έρικα, μπράβο. Πριν. Εγώ την Έρικα βλέπω. Την Έρικα βλέπω κι εγώ, εννοείται. Κάνε μου και το δεύτερο αμέσως επόμενο. Λοιπόν. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Ανεβάζω και λίγο τον ήχο. Ωραία. Να βρεθούμε τώρα. Τώρα είμαστε εντάξει. Λοιπόν. Και το συνώνυμο. Ποιο να είναι άραγε? Συνώνυμο. Για να δω. Ποιο να είναι ρε παιδιά το αντίθετο? Όχι, το αντίθετο το βρήκαμε. Ποιο να είναι το συνώνυμο του αόριστου? Για να δω. Χωρίς βοήθεια. Α. Για να δω. Για να δω. Ανεπαρκώς, όχι. Σίγμα. Σίγμα, ναι. Λοιπόν, έχω βάλει το ε, έχω βάλει το α. Για να δω ποιο άλλο δεν βλέπω. Το όμικρον. Αόριστος είναι, παιδιά, και θέλω το συνώνυμο. Εντάξει. Για ανεπαρκώς, ανεπαρκώς. Αβέβαιος. Αβέβαιος. Μπράβο. Έλα, το πες πάλι, το πες πάλι. Πάμε. Πάμε δυνατά. Σε βρίσκει η Στελίτσα. Σε χειροκροτώ. Και πάμε για να έχεις ακόλουθους. Πάμε, πάμε. Μπράβο. Αρέ, Ρίκα, τα έχεις πάρει όλα. Ελπίζω σήμερα να μην είσαι εσύ μόνο παρόν στο παιχνίδι. Θέλω το αγωνισμό. Ακούτε εσείς οι υπόλοιποι, ανταγωνιστείτε την. Μπράβο, Έρικα. Πάμε tap-tap και συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Συνεχίζουμε με ερωτήσεις. Είμαστε πάρα πολλά άτομα. Θα σας κάνω τρελές ερωτήσεις, παιδιά. Οι ερωτήσεις είναι ψαγμένες. Πάμε μόνο όλοι tap-tap. Βιλένα! City has control of certain areas of the island. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για ερωτήσεις? Είμαστε έτοιμοι πραγματικά να σας κάνω ερωτήσεις? Ερωτήσεις έχω πάρα πολλές, οπότε θα το κάνουμε να αλλάξει για να μην βαριόμαστε. Ξέρω ότι όταν είναι κάτι συνεχόμενα, όπως εγώ, το βαριέμαι. Βαριέμαι. Εντάξει, οπότε κάνουμε δύο έτσι, δύο αλλιώς. Θα παίξουμε και το χαλασμένο, σπασμένο παύλα τηλέφωνο. Να δούμε πώς θα βγει και αν μας αρέσει, καλώς. Αν δεν μας αρέσει, το σβήνω και προσπαθώ να βρω κάτι άλλο. Ok, babies. Λοιπόν, τα αυτιά σας ανοιχτά.
Ξεκινάω την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, χειροκρότημα, δεν ξέρω για ποιο λόγο έβαλα. Πάμε. Μ' ακούτε καλά να χαμηλώσω τη μουσική, τι λέτε? Ό,τι θέλετε, να πάμε μαζί να το κάνουμε τώρα. Και βάζετε και εσείς ερωτήσεις, κλασικά. Πείτε μου απλά αν είσαστε έτοιμοι, αν μ' ακούτε σωστά. Μόνο αυτό. Χαμηλώνω. Οκ. Είμαστε εντάξει, Λένα? Είμαι κομπλέ τώρα, είμαι καλύτερα? Για δες. Παιδιά, τη χαμήλωσα. Πείτε μόνο αν είναι εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, βάζω και αυτό το αντικείμενο. Εντάξει, επειδή είστε καινούργια άτομα, θα παίξω με αυτό χαλασμένο τηλέφωνο μετά. Είναι το surprise. Θα γελάσουμε πολύ. Είναι το πιο ηλίθιο πράγμα που πήγα και πήρα. Απλά βάζω αυτό στις μαγουλάρες μου, μην φαίνεται το βάζω κάπου αλλού, έτσι. Και θα μιλήσω με αυτό. Θα βγάζω με λέξεις μαζί με αυτό. Θα προσπαθείτε να τις βρείτε, κλασικά. Λοιπόν, πέρα από αυτό, η πρώτη ερώτηση είναι η εξής. Ποια ηθοποιός ο πιο γρήγορος κερδίζει? Οι περισσότεροι το γνωρίζετε, εγώ δεν το γνώριζα. Ποια ηθοποιός υποδίθηκε το χαρακτήρα Αγγέλα Ιωακιμίδου στην τηλεοπτική σειρά του Μέγα στο Παραπέντε? Άλλη μία. Ποια ηθοποιός υποδίθηκε το χαρακτήρα Αγγέλα Ιωακιμίδου στην τηλεοπτική σειρά του Μέγα στο Παραπέντε? Φιλένα Γουγουλιά, όχι. Όχι, το έχω διαφορετικό. Μπείτε και στο Google, δεν έχω πρόβλημα. Λαμπρή, ναι, Λάμπρη. Νομίζω Λάμπρη, Αγγελική Λάμπρη. Η Αγγελική Λάμπρη, αυτό είναι. Χριστίνα, βλέπω εσένα πρώτη, σε κάνω εγώ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο. Λοιπόν, χειροκρότημα, στο δίνω τώρα. Θα ακολουθήσετε όλοι τη Χριστίνα τώρα. Ακολουθήστε όλοι. Χριστίνα, σε ακολουθώ και εγώ, αν δεν σε έχω ακολουθήσει, αλλά στο τέλος. Στο μετά το live, ακολουθώ τους πάντες, παιδιά. Χριστίνα, θα σε ακολουθήσω. Λοιπόν, μπράβο, συγχαρητήρια. Ακολουθήστε όλοι τη Χριστίνα. Περιμένω περίπου 7, 8, 10 δευτερόλεπτα. Εντάξει, σας δίνω αυτό. Και πάμε στην επόμενη ερώτηση. Κάνουμε tap-tap μέχρι να γίνει αυτή η διαδικασία. Εδώ θα πηγαίνουμε γρήγορα. Εδώ θα αγχωθούμε μόνο για το παιχνίδι. Τέλος τα προβλήματα, παιδιά. Ό,τι προβλήματα έχετε γενικά, τέλος. Εδώ τώρα θα παίξουμε μέχρι τις 12 ώρα. Θα κλείσω τις 12 ώρα. Μέχρι τις 12 ώρα θα αγχωθούμε μόνο για αυτό. Το άγχος μας το μοναδικό και πάντα να είναι μόνο το παιχνίδι. Μόνο το παιχνίδι. Εντάξει, το εύχομαι σε όλους. Τέλος. Ελπίζω να τα κάνατε όλα αυτά. Συνεχίζω τη δεύτερη ερώτηση. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Λοιπόν, σε ποια ηλικία ξεκίνησε τη θεατρική της καριέρα η Ζωζό Σαμπουτζάκη? Σε ποια ηλικία ξεκίνησε τη θεατρική της καριέρα η Ζωζό Σαμπουτζάκη? Για να δω. 23, όχι, σταματία. Δεν θα το πιστέψετε. Σε πόσο χρόνο. Μ' άρεσε πάρα πολύ, το βρήκα, μ' άρεσε, το έβαλα. Είναι απίστευτο και μπράβο της. Σας ξανακάνω την ερώτηση. 7. Έρικα, μπράβο. 7 χρονών, παιδιά. Η ηλικία που ξεκίνησε τη θεατρική της λοιπόν καριέρα η Ζωζό Σαμπουτζάκη ήταν 7 χρονών. Μπράβο. Η Έρικα μέχρι τώρα έχει κερδίσει τις φάσεις των ερωτήσεων, των λέξεων, ό,τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Ανταγωνιστείτε να κάνετε έναν ανταγωνισμό, να μην έχουμε μόνο την Έρικα, παιδιά. Πάμε. Tap. Ακολουθούμε την Έρικα και συνεχίζουμε ακάθεκτη. Στην επόμενη ερώτηση. Είναι 90 ετών και νομίζω παραπάνω της, νομίζω, έτσι, δεν ξέρω, νομίζω. Αλλά να σου πω κάτι, μακάρι να φτάσουμε σε αυτήν την ηλικία και να είμαστε έτσι και εμείς. Μακάρι. Λοιπόν, Έρικα, εντάξει, νομίζω ότι
Συγχαρητήρια κιόλας, συγχαρητήρια. Λοιπόν, πάω στην επόμενη ερώτηση. Σε τι ηλικία ξεκίνησε το κάπνισμα ο Τζόνι Ντεπ? Όχι, δεν κουκλάρω. Λοιπόν, ο Τζόνι Ντεπ ακριβώς ξεκίνησε το κάπνισμα 12 ετών. Hello, I am Jim. Εσένα βλέπω, εσένα θα βάλω. Για να δω. Θα προσπαθήσω βασικά, γιατί εγώ εδώ και καιρό έχω κολλήσει το θέμα καφιτσώματος. Τέλος πάντων. Hello, I am Jim, παιδιά. Στελίτσα, πάμε. Ψέβαλα. Εντάξει. Συγχαρητήρια, χειροκρότημα. Θα ακολουθήσουμε όλοι. Παιδιά, πάμε όλοι να ακολουθήσουμε, να κάνουμε τα πτά. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ηράκλειο. Όμορφο Ηράκλειο, καλησπέρα. Λοιπόν, Μάνο, εντάξει, είσαι καλά? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μπήκες, έλα να παίξουμε. Η μάνα μου έχει 4 παιδιά. Ο Βοριάς, ο Νότιος και Ανατολή. Αλλά πώς με λένε? Η μάνα μου έχει 4 παιδιά. Ο Βοριάς, ο Νότος, προφανώς ο Νότος και Ανατολή. Αλλά πώς με λένε? Με έχεις κάψει λίγο, Σεκμέτε. Κάηκα. Λοιπόν, μισό λεπτό να ζητήσω βοήθεια του κοινού. Δώστε μου λίγο χρόνο. Λίγο χρόνο. Στέλιτσα. Έλα λίγο κοντά μου, έλα λίγο μαζί μου. Εδώ πέρα, εδώ. Έλα λίγο, γιατί εδώ βάζουν ερωτήσεις περίεργες. Φέρε και το κινητό. Φέρε και το κινητό. Ξαπλάρε εδώ μαζί μου. Για πες μου. Η μάνα μου έχει 4 παιδιά. Ο Βοριάς, ο Νότος και η Ανατολή. Αλλά πώς με λένε? Τον λένε Σεκμέτ 34. Όπου είμαι πολύ χαζός. Σεκμέτ 34. Δύση θα έλεγα κι εγώ, παιδιά. Αλλά μάλλον είναι το Σεκμέτ. Λάθος, λάθος. Δύση. Στελίτσα, δεν είναι αυτό. Απαντήστε, παιδιά, απαντήστε. Δύση, περίμενε. Όχι, δεν είναι Δύση. Λοιπόν, να δώσω... Να το πάρει το ποτάμι. Τι μου κάνεις? Τι μου κάνεις τώρα? Δυτικός. Όνομα είναι, όνομα λέει είναι. Στελίτσα, όνομα είναι, λέει. Λοιπόν, 4 παιδιά. Αν μας πει το όνομά του θα ξέρουμε. Αν το έγραφα εγώ, ας πούμε, θα ήταν Στέλλα, παράδειγμα. Τώρα, εκείνος το όνομά του το έχει Σεκμέκ. Οπότε... Ναι, μάλιστα. Δεν μπορώ να ξέρω ποιος είναι αυτής. Παιδιά, δεν το βρίσκω. Δεν το βρίσκουμε. Όχι Δύση, λέει, ούτε το ψευδόνυμό μου. Και ποιο είναι? Ποιο είναι, ρε Σεκμέτ? Ποιο είναι, ρε παλικάρι μου? Λοιπόν, βάζω χρόνο. Να το βρούμε. 1 λεπτό. Για να δω. Πάμε, το προσπαθούμε όλοι, παιδιά. Ανούλα. Δεν νομίζω. Λοιπόν, θα το πω εγώ. Μισό λεπτό να το βρω. Θα το βρω εγώ. Η μάνα μου έχει 4 παιδιά. Ο Βοριάς, ο Νότιος και η Ανατολή. Αλλά πώς με λένε? Κάτι κρύβεται από πίσω, κάτι κρύβεται. Νοτιοδυτικός. Έχει αγούστο να είναι αυτό. Γιουζεράκο, έχει αγούστο να είναι αυτό, να τρελαθούμε τελείως. Λοιπόν, τέλος χρόνου, πες το. Τι άλλη μία μας έκανε εδώ πέρα. Θα σας δώσω κι εγώ μια ερώτηση. Εντάξει, σας έχω κι εγώ ερωτησίλα καλή. Γιώργο, το όνομά μου το πραγματικό. Σεκμέτ,
Δεν θα μας κάψεις εσύ. Αλλά ήταν καλό, δεν ήταν κακό. Λοιπόν, άκου τώρα τη δικιά μου ερώτηση. Είναι πανεύκολη πάνω στις οθόνες σας. Πώς λέγεται το φιλί που σκοτώνει, Στελίτσα, πώς λέγεται το φιλί που σκοτώνει? Πώς λέγεται? Πώς? Μαύρο φιλί. Μαύρο φιλί. Τι... Κιλκής. Κιλκής, αυτό είναι. Κιλκής. Άμα είναι αυτό, η Εφη πάει πάνω. Κιλκής ρε Στελίτσα. Τι μαύρο φιλί ρε Στελίτσα, αυτό είναι. Κιλκής. Εγώ το βάζω Κιλκής, παιδιά. Αυτό είναι σίγουρα. Καλό. Η Εφη το βρήκε. Λοιπόν, την Εφη Στελίτσα, την Εφη πάνω. Συγχαρητήρια Εφη, συγχαρητήρια. Πω, γουστάρω πολύ. Έτσι, κάντε ερωτήσεις να παίζουμε όλοι. Χειροκρότημα. Παιδιά, όλοι να ακολουθήσουμε την Εφη. Όλοι. Η δικιά μου ερώτηση είναι πολύ εύκολη. Η δικιά μου ερώτηση είναι πολύ εύκολη, παιδιά. Θέλω ο πιο γρήγορος να κερδίσει. Εφη, σ' αγαπάμε να ξέρεις. Σ' αγαπάμε. Γι' αυτό και θα γεμίσει ακόλουθους. Λοιπόν. Ποιο ζώο, ακούστε προσεκτικά. Ποιο ζώο φαίνεται στο λογότυπο. Ποιο ζώο φαίνεται στο λογότυπο. Ποιο ζώο φαίνεται στο λογότυπο της Porsche. Ο πιο γρήγορος κερδίζει. Είναι πανεύκολο. Μπράβο. Ένα άλογο. Το άλογο κερδίζει. Χειροκρότημα. Λοιπόν, Μάνο, από το Ηράκλειο της Κρήτης είσαι νικητής. Θα σε ακολουθήσουμε όλοι. Ακόμα και εγώ, αν δεν σε έχω ακολουθήσει, θα σε ακολουθήσω εννοείται. Πάμε να σταματήσουμε λίγο τις ερωτήσεις, να ακολουθήσουμε το Μάνο, να κάνουμε tap-tap και να ξεκινήσω τις λεξούλες. Αντίθετα και συνώνυμα έχω σήμερα. Εντάξει. Στο τέλος έχω και σπασμένο, παύλα, χαλασμένο τηλέφωνο, στο οποίο θα βάλω αυτή τη συσκευή στο στόμα μου και θα προσπαθήσω να βρίσκω. Θα σας λέω τις λέξεις και θα προσπαθούμε να τις βρούμε. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, έχει πολύ γέλιο όμως. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάω πινακάκι τρελό. Η λεξούλα μου λοιπόν οι λέξεις δεν είναι τόσο απλές, εντάξει. Πάμε ταπ-ταπ, παιδιά, πάμε ταπ-ταπ μέχρι να το γράψω. Δεν θα αργήσω, κάνω πολύ γρήγορα. Εγγύηση. Πάμε. Λοιπόν. Ωραία. Για να δούμε. Αρρωγή. Είναι η λέξη που θέλω το συνώνυμό της. Αν δεν γνωρίζουμε να το πούμε κατευθείαν, τότε πάμε σε γραμματάκια. Και ξεκινάμε. Α. Β. Για να δω. Β. Οπ, Β. Και Όμικρον, βεβαίως. Και όμικρον υπάρχει. Β, όμικρον, α. Βοήθεια, ακριβώς. Βοήθεια είναι η λέξη που ψάχνω. Άρα, το συνώνυμο της αρρωγής είναι βοήθεια. Ακολουθάμε. Κατ 7, βάσει της τελίτσας και ό,τι βλέπει η συσκευή της πρώτο, χειροκροτώ. Θα ακολουθήσουμε όλοι. Κάνουμε tap-tap και πάω μέχρι να γράψω στον πίνακα
να βρούμε την αντίθετη λέξη της αρρωγής. Εντάξει, πάμε. Ακολουθήστε παιδιά. Συγχαρητήρια Κατ. Λοιπόν, για να δω. Εδώ θα βοηθήσω. Βάζω το γράμμα α εκεί που χρειάζεται. Για να δούμε. Λοιπόν, τι είναι κίτρινο και πηδάει από δέντρο σε δέντρο. Ρε εσύ. Εμείς ευχαριστούμε Κατ. Πάμε να δεις τι ετοιμάζω εγώ, τι έχω μετά, Λοιπόν, πι γάμα. Για να δω. Πι γάμα. Ψιλόν. Σίγμα. Φι. Αδιαφορία. Είναι η λέξη που ψάχνω παιδιά. Έφη, νομίζω ότι εσένα βλέπω. Για να δω. Αδιαφορία. Είναι το αντίθετο της αρρωγής. Μπράβο, συγχαρητήρια. Σε περνάμε και σε καρφιτσώνουμε. Οπότε, χειροκροτώ. Πάμε όλη την Έφη, παιδιά. Πάμε όλη την Έφη να την ακολουθήσουμε. Πάμε. Συγχαρητήρια Έφη, μπράβο. Μπράβο. Σπάμε της Έρικας την πρωτιά. Σιγά σιγά. Και αυτό είναι καλό. Έρικα, μ' ακούς? Λοιπόν, πάμε στην επόμενη λέξη. Πάμε ταπ-ταπ κοινοποιησούλες παιδιά. Για να έχουμε περισσότερους ακόλουθους. Θα σας ακολουθήσω κι εγώ εννοείται, έτσι. Δεν το αφήνω έτσι. Λοιπόν, η λεξούλα είναι βασικός. Μαζί θα βρούμε το συνώνυμό της. Λοιπόν, έτσι θα σε ακολουθήσω κι εγώ, έτσι θα σε ακολουθήσω μετά το live, μην κάνω βλακία εδώ γιατί είμαι λίγο σε αυτά. Αλλά θα σε ακολουθήσω σίγουρα. Ρώτησε και τα άλλα τα παιδιά, τα έχω ακολουθήσει όλα. Πάμε. Βασικός είναι και ψάχνω το συνώνυμο. Για να δούμε. Θήτα. Μου πες α, μου πες ε. Θεμέλιος. Όχι. Βάζω το σίγμα. Που μου άρεσε πάρα πολύ. Στοιχειώδης. Όχι. Βάζω το γιώτα, θα βάλω και σίγουρος, αλκαλικός, όχι. Θα βάλω το γιώτα, θα βάλω και το όμικρον.
Όμικρον είναι αυτό, θήτα. Οκ. Σίγουρος, πρωταρχικός. Όχι, δεν είναι αυτό. Για να δω. Λοιπόν, βάζω και το ζήτα. Απλά για να βλέπουμε, δεν τον κρεμάω εγώ τον τύπο εδώ. Να το πω. Για πες. Το είπανε, εντάξει. Το είπανε. Ουσιώδης, δεν είναι. Ουσιώδης, ακριβώς. Αυτή είναι η λέξη που ψάχνω. Βέβαια η ομικρόν είναι να το πιάσω σωστά και τα δύο. Η ουσία είναι. Δεν κοίτα ορθογραφίες, ναι, η ουσία είναι να το πούνε τα παιδιά. Συγχαρητήρια, Μάνο. Δεύτερη φορά ο Μάνος είναι νικητής. Τι θέλουμε τώρα να κάνουμε? Να σπάσουμε τη δεύτερη νική του Μάνου. Οπότε θα υπάρξει ανταγωνισμός. Πάμε όλοι. Συγχαρητήρια, Μάνο. Ακολουθούμε όλοι το Μάνο. Κάνουμε τα tap κοινοποίησης και συνεχίζουμε. Καλησπέρα, Μάρια Κατσουλάκη. Καλησπέρα. Λένα. Στελίτσα η Λένα λέει το είπε πρώτη. Καλά, εγώ δεν παρεμβαίνω γιατί ό,τι βλέπει η συσκευή της Στελίτσας, έτσι. Κάτσε να σου πω όμως για σιγουριά. Γιατί κολλάνε αυτά εδώ πέρα τα μαραφέτια. Λοιπόν. Βλέπει το Μάνο. Οκ, ό,τι βλέπει. Σε πολλά παιχνίδια και εγώ που έχω παίξει, παρατηρώ ότι βλέπω εμένα πρώτο, αλλά πάνε άλλοι πρώτοι. Που σημαίνει ή ότι με κοροϊδεύουνε, ή ότι κάποιος συντονιστής δεν ξέρω τι, που δεν θέλω να το πιστεύω αυτό, ή παίζει καθυστέρηση. Μάλλον το τρίτο. Θα το εντοπίσω όμως, Έφη. Μια χαρά, μαράκι, μια χαρά. Έλα να παίξουμε, να περάσουμε καλά. Σε ευχαριστώ για την παρέα σου, έτσι. Λοιπόν, επόμενη κίνηση είναι πρόσκληση, λέει, για συμμετοχή στο live. Μισό λεπτό, μην κάνω βλακή. Παπ, το πάτησα. Λοιπόν, ωραία. Πάω στο αντίθετο. Να γρεσβήσω όλα τα πράγματα εδώ πέρα, όλα τα λάθη. Και πάμε. Θα δώσω ένα γράμμα για βοήθεια. Είμαι, λέει, άχρηστη. Σταματία, πλάκα κάνεις. Εδώ πέρα είμαστε όλοι παιδιά. Ξέχασα να σας πω ότι έχω μια μαγική ικανότητα με το μπαίνουμε σε αυτό το live να σας κάνω όλους παιδιά. Άρα δεν είναι αχρηστία, είναι ότι οι γνώσεις που έχουμε είναι ακόμα μικρές. Εντάξει, και εγώ το ίδιο. Μην κάνω τον έξυπνο, έχω τις απαντήσεις, παιδιά. Αν έπαιζα στο δικό σας live, που περιμένω να κάνετε live με παιχνίδια μόνο, ουσιαστικά θα με βρείτε και εμένα, εντάξει. Θα δείτε ότι είμαι σκράπα. Σημαίνει ότι έχω μικρές γνώσεις. Είμαστε όλοι μικρά παιδιά εδώ. Παίζουμε για αυτό το λόγο. Το πρόβλημά μας είναι αυτό. Να λύσουμε, να φτιάξουμε τις γνώσεις μας. Πάμε. Οπότε δεν είμαστε άχρηστοι. Και μην σε ξανακούσω να το λες. Βασικά δεν σε ακούω, σε βλέπω. Λοιπόν, πάμε. Θέλω το αντίθετο του βασικού. Βασικός. Η λέξη που ψάχνω είναι η εξής. Α. Στελίτσα, πες μου, το ξέρεις κι αυτό. Ποιο? Το αντίθετο του βασικού, το όμικρον. Το σίγμα. Δίνω το σίγμα. Δίνω το β. Για να δω. Επίσης θα πάρω το... για να δω ποιο μου αρέσει, Το σίγμα το έχουμε πει. Λοιπόν, μου αρέσει το ε και θα το τσιμπήσω. Μ' αρέσει το ε και θα το τσιμπήσω. Μ' αρέσει το τάφ και θα το τσιμπήσω. Επίσης, μισό λεπτάκι δώστε μου μόνο να τα βρω. Για να δω. Βοήθησε κάπως. Το ξύ όχι, δεν το βάζω καν το ξύ. Μίτσο. Ή να το βάλω να το βλέπουμε. Το βάλω να το βλέπουμε. Ούτως ή άλλως εγώ αυτόν δεν τον κρεμάω. Λοιπόν, το δέλτα, έτσι και βάλω το δέλτα, σίγουρα το έχεις βρει. Σίγουρα. Λοιπόν, βασανίζουν. Δευτερεύον, το είπες. Λένα το είπε. Το είπε. Μπράβο, Λενιό. Για του λόγου του αληθές,
Είναι αυτό. Συγγνώμη για τα γραμματά μου, αλλά ως γνωστόν δεν θυμίζομαι και ιδιαίτερα. Καθότι δεν είμαι και πολύ καλός αριστερόχειρας. Είμαι γρήγορος όμως. Και αυτό μπορείτε να μου το δώσετε. Λοιπόν, σταματάω για λίγο τις λέξεις και θα σας πάω σε ερωτήσεις. Όταν τελειώσουμε τις ερωτήσεις, παίζουμε λίγο με αυτή τη συσκευή, να δω κι εγώ πώς παίζεται. Ωραία. Να δούμε αν είναι ωραίο. Αν δεν είναι ωραίο, το σταματάω, παιδιά, επί τόπου. Ναι, να το σημειώσω, ρε Στέλιτσα, δεν έχεις άδικο. Λοιπόν, πάμε τα παιδιά. Πάμε κοινοποιήσεις. Τι να κάνω? Το συνώνυμο δεν το έβαλα. Το έβαλα, το έβαλα. Ουσιώδες είπαμε. Βασικός. Λοιπόν, οπότε το συνώνυμο είναι ουσιώδες, το αντίθετο είναι δευτερεύον. Τα έβαλα, βρε. Σωστός. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, σβήνω τον πίνακα. Πάμε, παιδιά, πάμε ταπ. Πάμε να το σηκώσουμε. Κοινοποίηση, Στελίτσα. Κοινοποίηση θα κάνεις. Κάνε και εσύ καμία κοινοποίηση, ρε Στελίτσα μου. Αν είναι δυνατόν. Λοιπόν. Ωραία. Πάμε καλά. Γράφω με τα δικά μου γράμματα, όπως θα δείτε, ερωτήσεις. Σκέφτηκα και το εξής κάποια στιγμή, αλλά δεν το ξέρω να το κάνω και δεν ξέρω και τον τρόπο να το κάνω. Υπάρχουν διάφορα είδη ανθρώπων και ήθελα να το κάνω και το παιχνίδι αυτό, ήθελα να το κάνω και στην νοηματική. Ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο, δεν γνωρίζω νοηματική, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνω. Πάρα πολύ. Θα δούμε. Το βάζω μπρος, σιγά σιγά μήπως και. Αλλά δεν νομίζω να το βρω. Αλλά το έχω σίγουρα. Θέλω να βοηθήσουμε και στην νοηματική να παίξουμε όλοι θέλω. Ωραία, και την νοηματική. Τι, πες μου. Να βρεις Στέλλα κοινοποίηση τουλάχιστον περισσότερους από 10 φίλους. Μπράβο ρε Στελίτσα, άντε επιτέλους ρε, επιτέλους. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Φιλάκι. Να. Το στάκι θα ήθελα μετά, εννοείται. Λοιπόν, πάμε ερωτήσεις, παιδιά. Χαμηλώνω τη μουσική. Ωραία, χαμήλωσα τη μουσικούλα και ξεκινάμε. Οι ερωτήσεις ξεκινάνε από τώρα. Πόσες εκδηλώσεις κατά προσέγγιση, ωραία, να παίξουμε και θάρρος και αλήθεια, Θάρρος αλήθεια, πώς μπορούσαμε να παίξουμε με αυτόν τον τρόπο όμως, ρε Στελίτσα. Δύσκολο είναι, πολύ δύσκολο έτσι. Σεκμέτ είναι πολύ δύσκολο. Άσε, θα δούμε τι θα κάνω. Καμιά βλακιά θα σκεφτώ και σε αυτό. Κάτι θα σκεφτώ. Καμιά παραλλαγή θα κάνουμε. Πάντως, βάλτε εκεί πέρα να δούμε τι θα κάνουμε. Να περνάμε καλά μόνο. Το μόνο σίγουρο είναι να περνάμε καλά. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, πόσες εκδηλώσεις κατά προσέγγιση διοργανώνει ο οργανισμός του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών κάθε χρόνο? Στο περίπου, έτσι. Άλλη μία. Πόσες εκδηλώσεις κατά προσέγγιση διοργανώνει ο οργανισμός του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών κάθε χρόνο? Περίπου. Μου λες 20, Λοιπόν, είναι τριψήφιο. 250. Όχι. Νομίζω είναι παραπάνω. Παραπάνω, ναι. Εννοείται είναι παραπάνω. Όλα εκεί γίνονται. Για να δούμε. 666 80's. Όχι. Παναγία μου. 500. Καλλιόπη. Σοβαρά μιλάς. 500 είναι, ναι. Δεν πάνε τώρα με το σχόλιο. Έχω μεγάλη καθυστέρηση. Έχεις καθυστέρηση, Στελίτσα. Στελίτσα μου κανόνισε, Λοιπόν, ωραία. Να τρέχουμε. Λοιπόν, ωραία. Καλλιοπάρα, χειροκροτώ. Την όμορφη Καλλιόπη την ακολουθούμε όλοι. Εντάξει, θα την ακολουθήσουμε όλοι. Και περιμένω να την ακολουθήσουμε και πάω στην επόμενη ερώτηση όταν γίνει η διαδικασία. Πάμε και κάνουμε ταπ-ταπ. Και μετά, κοίτα τι έχω. Για να δούμε αν θα δουλέψει αυτό, Στελίτσα. Είναι πολύ χαζό αυτό, είναι πολύ χαζό. Να σου πω κάτι όμως. Ναι, πες μου. Έχω κάποιες λέξεις που είναι πολύ δύσκολες. Ναι, αλλά ποιος θα ξέρει τι λες, ποιος το βρήκε. Δεν ξέρω ούτε εγώ πώς θα παίξει αυτό. Θα δείξει. Δηλαδή, το αν πολύ το βρει κανείς, θα αρχίσει να κάνει. Ναι. Θα δω. Λοιπόν.
Επόμενη ερώτηση. Επόμενη ερώτηση. Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά... Καλησπέρα Μίτσο! Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Δημήτρης Σαλόνικα είναι πολύ δυνατό στοιχείο. Μόλις το κοινοποιείς. Ναι, ο Δημήτρης είναι πάρα πολύ δυνατός. Θα δείτε τι θα γίνει εδώ μέσα. Τώρα με τον Δημήτρη. Έχω Δημήτρη, Έρικα, έχω Καϊόπη, έχω πάρα πολλούς. Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά? Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά είναι παντελώς άχρηστα? Θα πω. Καλησπέρα. Λοιπόν, στο ποτό όχι. Θες να πεις? Όταν λήξουν όχι. Θα ξανακάνουν ερώτηση. Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά είναι παντελώς άχρηστα? Όταν λήξουν στο χειρουργείο, όταν είμαστε απείρετοι. Μπορεί να το ξαναπείς. Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά είναι παντελώς άχρηστα? Για να δούμε. Παιδιά, η απάντηση είναι... άστο, είναι αλλού. Όταν δεν τα πίνεις στην ώρα τους. Παίζει αυτό, Στελίτσα. Όχι, Λοιπόν, όχι. Όταν είσαι εθισμένος. Όταν δεν είμαστε άρρωστοι. Όταν δεν είσαι άρρωστος και πάρεις αντιβίωση, τι γίνεται, ρε Στελίτσα? Το πολύ. Χάπια. Όχι. Τι είναι, το πολύ να. Τελώς. Καλά δεν θα πεθάνει. Λοιπόν. Ψάχτε το. Εγώ σε λιγάκι βάζω χρόνο. Εθισμένος όχι. Με το ποτό όχι. Δεν το γίνεται αυτό με το ποτό. Άμα το μπερδέψουμε με το ποτό. Με το ποτό το πολύ να πάει σε κανένα λίθαργο. Λίθαργος. Να πας για νοσοκομείο να το φλέβει. Κάνει χημεία μεταξύ του αλκοόλ και του. Οπότε όχι. Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά είναι παντελώς άχρηστα? Απείρετος. Όχι. Στελίτσα, το έχεις? Κοίταξε, δεν ξέρω αν είναι. Έγκυος. Δεν κάνει. Δεν κάνει καν. Περνάει χημική ουσία στο μωρό. Όταν είσαι υγιής, με τη μικρή Ανούλα, πανικός. Ανοσία. Για να δούμε. Πυροτεχνήματα. Κάποιος. Καλησπέρα τία. Ανοσία όχι. Στελίτσα, να δώσω χρόνο. Είναι δύσκολο. Για πες και εσύ τη δικιά σου. Πες το, δεν είναι κακό. Σε ποιες περιπτώσεις τα αντιβιωτικά είναι παντελώς άχρηστα? Όταν αυτό που έχεις δεν έχει να κάνει με φλεγμονή. Όχι. Λίμωξη. Στη λίμωξη δεν χρειαζόμαστε τα αντιβιωτικά. Στη λίμωξη χρειαζόμαστε. Πού δεν τα χρειαζόμαστε, ναι. Όταν προστατεύεσαι. Δίνω λίγο χρόνο ακόμα. Λόγω καθυστέρησης, θα δώσω λίγο. Για να δούμε. Όταν πρόκειται για γρίπη. Όταν πρόκειται για γρίπη. Γρίπη και ίωση δεν δίνει. Μπράβο. Στις ιώσεις. Στις ιώσεις είναι αυτό. Αυτό είναι, παιδιά. Στις ιώσεις. Είναι γρίπη και ίωση δεν χρειάζεται. Το είπε ο Μανός. Το δίνουμε στο Μανό. Για δες. Μπράβο Μανώ. Συγχαρητήρια. Οπότε, θα προσθέτετε. Τα αντιβιωτικά είναι παντελώς άχρηστα στις ιώσεις. Οκ. Ακολουθούμε το Μάνο. Εννοείται Μάνο θα σε ακολουθήσω και εγώ εκτός του μετά όταν βγω από το live. Οκ. Τσιγάράκι πας να κάνεις? Τι λέτε, λέει ο Ντίμ? Ο Ντίμ λέει ότι δεν ισχύει αυτό, η Στελίτσα. Τι λέμε βρε άνθρωπε? Λοιπόν. Ότι όταν έχεις γρίπη ή ίωση δεν παίρνεις αντιβίωση. Μπράβο. Η αντιβίωση την παίρνεις όταν έχεις να κάνει με φλεγμονά. Γεια σου Ραφά, γεια σου. Φλεγμονή Να σε δω. είναι ότι τελειώνει. Να μας δω αύριο θα κάνουμε, Ραφά. Να δω αύριο θα κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Όχι αύριο, τι λέω, την Τετάρτη. Την Τετάρτη θα κάνουμε. Εμείς πάει το αύριο. Τέλος. Πάει το αύριο. Λοιπόν. Πάει το μπασκετάκι. Λοιπόν. Πάω στην επόμενη.
Τι σημαίνει η λέξη πολύχνη? Έτσι γράφεται. Τι σημαίνει η λέξη πολύχνη? Άμα θέλετε γκουγκλάρετε. Σημασία έχει να βρούμε τον πρώτο. Τι σημαίνει η λέξη πολύχνη? Μικρή πόλη. Τένια, μπράβο. Συγχαρητήρια. Ακολουθήστε την Τένια, παιδιά. Ακολουθούμε την Τένια. Κάτσε να δω αν μπορέσει να σε καρφιτσώσει η Στελίτσα. Ωραία, σε καρφιτσώσει. Χειροκροτώ και συνεχίζω. Πάμε. Τι? Στελίτσα, είπες τίποτα? Όχι. Ωραία. Μικρή πόλη είναι, παιδιά. Σημαίνει η λέξη πολύχνη μικρή πόλη. Εντάξει. Ακολουθούμε την Τένια όλοι. Κάνουμε tap-tap και συνεχίζω στην επόμενη ερώτηση. Σημαίνει, λέει, κάτι που δεν ξέρω. Θα καρφιτσώνω, αλλά για κάποιο λόγο δεν θα δείχνει αμέσως. Δεν πειράζει, ό,τι γίνεται. Τώρα τι είναι, αφού αυτό είναι, το TikTok αυτό δίνει. Αυτό, ό,τι εργαλεία έχουμε, δουλεύουμε. Ωραία. Λοιπόν, επόμενο. Για να δούμε. Λοιπόν. Σε ποια χώρα βρίσκεται το πιο παλιό ξενοδοχείο του κόσμου? Για να δούμε. Σε ποια χώρα βρίσκεται το πιο παλιό ξενοδοχείο του κόσμου? Για να δούμε. Ιταλία, όχι. Πάμε άλλο. Μάνο, εννοείται, στέλνεις και τις βάζω στο επόμενο. Στέλνεις ό,τι θες, Μάνο, εννοείται. Παιδιά, όποιος θέλει βάζει στο προσωπικό μου ή η Στελίτσας λέξεις. Οκ. Η Στελίτσα είναι σύζυγός μου, για ποιους δεν γνωρίζει. Οπότε είμαστε μαζί. Τις βάζουμε τις λέξεις και στο επόμενο. Οκ. Οπότε εννοείται, ρε Μάνο, πλάκα κάνεις. Αυτά θέλουμε εμείς. Όλοι μαζί παίζουμε εδώ και εγώ μαζί σας. Ιταλία, Τσεχία, Γαλλία, Αμερική, Αγγλία, Τουρκία, Ιαπωνία. Λένα, Ιαπωνία. Η χώρα είναι η Ιαπωνία. Βρίσκεται το πιο παλιό ξενοδοχείο του κόσμου, παιδιά. Η Ιαπωνία κερδίζει. Λένα, το δίνω. Λένα στο δίνω. Ακολουθούμε τη Λένα. Πάμε να βρούμε με αυτή τη συσκευή τώρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να δω αν αυτό που θα κάνω είναι βλακεία. Θα σας λέω κάποιες λέξεις με αυτό. Απλά θα μου απαντάτε εδώ πέρα, θα μου λέτε τι λέξη νομίζετε ότι λέω και ο πρώτος που θα τη βρει εννοείται θα τη κερδίσει. Εντάξει, αυτό μπαίνει, μη φανταστείτε κάπου ιδιαίτερα, στις μαγουλάρες μου. Ανοίγει τις μαγουλάρες μου και δεν μπορώ να πω συγκεκριμένα τις λέξεις σωστά. Οπότε το έχω ονομάσει χαλασμένο τηλέφωνο. Χαλασμένο τηλέφωνο, σαν αυτό που παίζαμε μικρή. Με δικιά μου παραλλαγή πάλι. Ξεκινάω. Ωραία. Κάτσε εδώ να πατήσω μία σβησιματάρα τρελή. Να βάλω και αυτό στις μαγουλάρες μου. Λοιπόν. Για να δούμε. Έτοιμος. Παιδιά, έτοιμοι? Όχι, περίμενε, δεν ξεκίνησα. Θα σας πω τώρα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα σας πω είναι η λέξη που ψάχνω. Έτοιμος εννοούσα ότι το έβαλα. Εντάξει, το ξανάβγαλα για να σας πω τι έγινε. Λοιπόν, μισό λεπτό να γράψω τα κενά τις λέξεις που ψάχνω στον πίνακα. Ο πίνακας αυτός, για τα καινούργια παιδιά που έχουν έρθει, είναι η τεχνολογία η δικιά μου. Η χειρόγραφη. Ωραία. Πάμε.
Ωραία. Βοηθάω με ένα γραμματάκι. Ο πρώτος που να το βρει, επειδή μετά δεν μπορώ να σας μιλάω και ιδιαίτερα, είναι ο νικητής. Στελίτσα μου, μισό λεπτό να της δείξω τη λέξη. Έλα λίγο, γιατί εγώ δεν θα μπορώ να μιλήσω ιδιαίτερα. Λοιπόν, ξεκινάω, αυτό είναι όμικρον, εντάξει, είναι το δικό μου όμικρον, η δικιά μου φάση. Έλα εδώ να δεις. Αυτή είναι η λέξη που θα πω στα παιδιά. Εντάξει, όποιος την απαντήσει τον καρφιτσώνεις, απλά. Ξεκινάω να τις καταδύσεις. Βάζω τη μάσκα. Εντάξει. Οκ, πάμε. Οκ. Ασιάχαχα. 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 Γεια. Όχι, όχι. Όχι. Άντα. Ασκυρών, Τάνια. Μαγουλάρες μου πιαστήκανε. Τάνια, αυτά είναι. Χειροκρότημα. Το πιο ηλίθιο που έχω πάρει. Το πιο ηλίθιο πράγμα που έχω πάρει, παιδιά. Λοιπόν, το επιτραπέζιο λέγεται Μίλαν μπορείς. Οκ, δεν είναι, κάνω χορηγίες, δεν κάνω, αλλά είναι το πιο ηλίθιο πράγμα. Αλλά έχει πλάκα, ναι. Λοιπόν, πάω στην επόμενη λέξη. Εντάξει, πάω στην επόμενη λέξη. Ωραία. Κάντε tap-tap. Την Τάνια, παιδιά, ακολουθήστε τη φίλη μου την Τάνια. Εννοείται ακολουθώ κι εγώ. Αν δεν σε έχω ακολουθήσει, εννοείται. Και γράφω το επόμενο. Πω, το επόμενο είναι τεράστιο. Λοιπόν, θα έχει πλάκα τώρα. Για να δω. Γράφω την λέξη έτσι ώστε να έχουμε τουλάχιστον κάτι, ρε παιδί μου. Να έχουμε κάτι. Περίμενε. Ωραία. Βάζω την πρώτη και την τελευταία. Έτσι να βοηθήσω λίγο την κατάσταση. Λοιπόν, βάζω τη συσκευή αυτή, εντάξει. Βάζω αυτό το πράγμα στη μαγουλάρα και δεν θα πω τίποτα άλλο, να πω τη λέξη μόνο. Να σας δείξω και τον πίνακα. Μισό λεπτό. Οκ. Οκ. Αυτά είναι. Ωραία. Γαλάγασα. Γαλάγασα. Ναι, ναι, Αγγελική. Γαλάγασα. Αυτό είναι. Συγχαρητήρια. Αγγελική, συγχαρητήρια. Όλοι, παιδιά, όλοι να ακολουθήσετε την Αγγελική. Και θα πάμε στην επόμενη. Μισό λεπτό. Πω. Πλάκα έχει. Πού τα σκέφτομαι όντως. Πού τα σκέφτομαι, μισό. Πλάκα έχει όμως. Πω, αυτό είναι δύσκολο. Αυτό είναι δύσκολο και θα δυσκολευτούμε, ναι. Θα δυσκολευτούμε σε αυτό. Έχει πλάκα όμως. Οπότε, τι κάνω. Δίνω το τελευταίο γράμμα. Το τελευταίο γράμμα της λέξης είναι το γιώτα. Πάμε tap δυνατό. Να βοηθήσετε την κατάσταση, γιατί τι έχω γίνει. Έχω δακρύσει, μύτες φύγανε. Έχω τρελά. Τι ήταν αυτό το πράγμα, τι είναι αυτά. Πώς τα ανακάλυψαν αυτά. Εγώ τα ανακάλυψα αυτά. Αυτοί τα ανακάλυψανε. Λοιπόν, Μίλαν μπορείς λέγεται το επιτραπέζιο. Και πάμε. Δίνω πινακάκι. Δεν βάζω χρόνους τώρα και τέτοια δεν βάζω, γιατί αγχώνομαι κι εγώ. Ωραία. Οπότε,
Βάζω τη συσκευή, παιδιά. Η λέξη που θα πω, έτσι. Να είσαστε παρόν. Αυτή είναι η διαδικασία, ναι. Ωραία. Αγνάκι. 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 Αρνάκι. Αγνάκι. Όχι. Όχι. Ναι, ναι. Αγνάκι. Τσακνάκι. Ναι. Ναι. Τσακνάκι. Μπράβο Καλλιόπη. Το βάζεις και το βγάζεις κατευθείαν. Τι είπα κατευθείαν, έρχουνε τα μάγουλά μου, λες και έχω κάνει κάτι ιδιαίτερο. Απορώ που χωράει στο Νιώθω- αυτό. Ναι ρε, γιατί έχω πάρει αυτό και δεν έχω πάρει το πιο μικρό. Ίσως να... Αυτό δεν είναι καλό. Στελίτσα δεν είναι καλό αυτό. Είναι. Μήπως έχω κάτι το οποίο δεν το έκρυβα τόσο καιρό. Μήπως... Όχι δεν... Τέλος πάντων. Πάω στο επόμενο, παιδιά. Λοιπόν, όλη την Καλλιόπη, παιδιά. Ακολουθούμε όλη την Καλλιόπη. Όλοι. Και πάω στην επόμενη λέξη. Όχι, η επόμενη δεν... Για να δω. Ωραία. Είναι ρήμα. Εντάξει. Καλά δεν λέω ρε θέλεις. Ρήμα. Ναι. Ωραία. Δίνω τον πίνακα. Και μετά θα πάμε πάλι σε λέξεις αντίθετα συνώνυμα. Γιατί έχει πιαστεί μαγουλάρα μου, έχω πολλές λέξεις από αυτό. Θα το κάνουμε ένα λάξ. Μετά ερωτήσεις, μετά από αυτό, κάπως έτσι. Και θα βρίσκω κι άλλα παιχνίδια στην πορεία. Στα επόμενα live θα βρίσκω κι άλλα πράγματα. Κάτι θα κάνουμε. Εδώ θα πονέσουμε, παιδιά. Λοιπόν, βάζω το εργαλείο. Ακρίστε τώρα. Ακρίστε. Ιταλιάζα. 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 Για να δεις, η αράζα. Η αράζα. Μην το βρίσκεται να κάτσει έτσι. Ράζα. Η αριάζα. Η αριάζα. Η αριάζα. Η
Άζα. Δεν στήρωψε πάνω. Τι. Υδροκολλιάζω. Έλα Ράντα. Έγινε σάλια. Καλησπέρα Ειρήνη, τι κάνεις, καλά είσαι. Είναι λες, ναι, ναι. Έτα. Ράζα. Στελίτσα. Ξεχυλώσανε τα μάγουλά μου. Δεν ξέρω αν ακούγεται καλό αυτό, αλλά έχει πλάκα. Λοιπόν. Συγχαρητήρια Ειρηνάκη μου, όμορφο γλυκό. Χειροκρότημα Ειρήνη. Επίσης ένας πολύ καλός παίχτης στην παρέα. Μπράβο Ειρήνη. Λοιπόν, η λέξη που έψαχνα είναι υποβιβάζω. Ιαγιάζω. Καλλιοπάρα, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Ιαγιάζω. Ναι, δεν ακούγονταν. Δεν κάνω. Το πι δεν προφερόταν. Λοιπόν, αυτό θα μπει σίγουρα μέσα στο παιχνίδι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Καλλιόπη. Καλλιόπη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό θα μπει σίγουρα στα παιχνίδια. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Πώς ήμουν απ' έξω, πώς με ακούγες, Στελίτσα? Δεν σε άκουγα, το έχω χαμηλά. Όχι, γενικά τώρα που έχεις live σε μένα εδώ, τώρα με βλέπεις. Πώς ήμουν πολύ περίεργος. Ήμουνα boomer τρελό. Δεν ξέρω τι μου πει. Καλά, άστο. Όχι, πλάκα έχει, ωραία. Πλάκα δεν έχει. Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Βάζω λέξεις για τα καινούργια παιδιά. Καλλιόπη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Ξεκινάω λέξεις πάλι. Μετά θα ξεκινήσω ερωτήσεις και μετά πάλι το ίδιο. Να μεγαλώσω τις μαγουλάρες μου, να Στελίτσα, μήπως και... Καλλιόπη, τι κάνεις? Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, η λέξη είναι... Λοιπόν, μισό να το γράψω, γιατί ως γνωστόν και να γράφω και να λέω είναι για μένα λίγο δύσκολο. Ωραία, η λέξη είναι αυτή. Βίαιος. Και θέλω το συνώνυμό της. Αν δεν τη γνωρίσουμε λέμε απλά γραμματάκια και θα εμφανιστεί σιγά σιγά. Β λοιπόν. Ωραία. Μισό λεπτό να την βρω γιατί την έχασα. Β. Οπ. Ωραία. Όχι βία, όχι. Βία δεν είναι. Καλησπέρα Κωνστά, καλησπέρα. Κωνσταντίνα, συγγνώμη. Καλησπέρα Κωνσταντίνα, καλησπέρα. Λοιπόν, το α. Το όμικρον. Ωραία. Το ε. Όπ, τι έκανα. Το ε και το σίγμα. Ωραία. Το π και το ταφ. Το π και το ταφ. Το ρο. Οπότε μου λείπουν 2 γραμματάκια. Βάναυσος όχι. Το φι. Γιατί όχι. Ένα μου λείπει μόνο. Παιδιά πάμε. Το έχει πει. Έφη το βρικές. Ωραία. Σφοδρός. Είναι η λέξη που ψάχνω και το συνώνυμο του βίαιου. Εντάξει. Τώρα θα πάμε στο αντίθετο. Μισό λεπτάκι να σας το γράψω. Πάμε tap και ακολουθούμε και την έφη, παιδιά. Σημαντικό να ακολουθήσουμε την έφη. Πιο πολύ αυτό με καίει. Και μετά tap αν θέλετε. Πάμε. Θέλετε, κάντε tap. Πλάκα κάνει. Ναι. Λοιπόν. Βίαιος. Αντίθετο. Οπότε.
Αυτό είναι. Όλα καλά, Ειρηνάκη μου, όλα καλά. Όλα όμορφα. Δέλτα, ύψιλον, δέλτα. Για να δω. Δέλτα, ύψιλον. Για να δω κάτι άλλο. Όχι, σφουρό, όχι. Πράος. Το είπε. Πράος. Το αντίθετο του βίαιου είναι το πράος. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, βλέπω την Αγγελική. Μπράβο ρε Αγγελική. Ακολουθούμε όλη την Αγγελική, παιδιά. Πάμε, όλη την Αγγελική. Και πάω στην επόμενη λέξη. Συγχαρητήρια Αγγελικούλα. Πάμε να την ακολουθήσουμε, παιδιά, όλοι. Πάμε. Ακολουθούμε την Αγγελική και μετά laptop και συνεχίζω εγώ μέχρι να τα γράψω όλα αυτά, να τα κάνω. Λοιπόν, πάμε. Για να δω. Η λέξη που ψάχνω, που έχω δηλαδή και ψάχνω το συνώνυμό της, είναι το δηλώνω. Ωραία. Ωραία. Για να δούμε. Έτοιμος. Διαλώνω. Εκφράζω. Όχι. Αλφα. Οκ, ξεκινάμε. Το αλφα το βάζω εδώ. Φανερώνω. Μπράβο. Φανερώνω. Ναι, Στελίτσα. Έχω δηλαδή στη φάση ότι εσύ ό,τι βλέπεις πρώτο. Γιατί ξεκινάει καθυστέρηση και ιστορίες και υπάρχει θέμα. Συνεχίζουμε. Η Έρη λοιπόν. Χειροκρότημα. Συγχαρητήρια Έρη μου. Θα σε ακολουθήσουμε όλοι και εγώ αν δεν σε έχω ακολουθήσει. Μπράβο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι κοντά μου. Παιδιά, όλη την Έρη την ακολουθούμε, εντάξει. Όλοι μέχρι να συνεχίσω και να βρω και το αντίθετο. Παιδιά, το αντίθετο τη δηλώνω. Εντάξει. Για να δούμε. Σας λέω αυτό και πάμε σε ερωτήσεις. Θα σας κάνω ερωτησούλες. Όχι, για πες, άλλες. Δώστε λέξεις, άμα μπορεί να πέσετε μέσα. Μέχρι να το γράψω. Την Έρη μόνο θέλω να ακολουθήσετε, μόνο αυτό. Για να δω. Ειρηνάρα μου. Λοιπόν. Το αλφα, βεβαίως. Γεια σου πριγκίπισσα, γεια σου. Καλώς ήρθες. Το μη. Το σίγμα μέσα. Αριστερόχειρας κλασικά. Λοιπόν, ρο. Λοιπόν, παίζουμε πριγκίπισσα κρεμάλες. Μπες λίγο να δεις, δες. Προσπάθησε λίγο να μπει στο σκηνικό του παιχνιδιού, θα καταλάβεις. Αποσιωπώ. Λοιπόν, ψάχνουμε το αντίθετο του δηλώνω. Το αντίθετο του δηλώνω το βρήκε ο Δημήτρης και είναι το αποσιωπώ. Με τη βοήθεια της κρεμάλας θα σταματήσω τώρα την κρεμάλα και θα κάνω ερωτήσεις. Μετά πάλι κρεμάλα, μετά σπασμένα, χαλασμένα τηλέφωνα, όλα.
Λοιπόν, Δημητράρα μου. Όλοι το Μίτσο, παιδιά. Ακολουθούμε όλοι το Μίτσο. Ο νικητής θα ακολουθείτε από όλους. Από μένα, από τη Στελίτσα, από συντονιστές, συντονίτρες, ό,τι υπάρχει. Όλους και από εσάς. Πάμε. Συνεχίζουμε ακάθεκτη. Με ερωτήσεις. Λοιπόν, ερωτήσεις. Και ξεκινάω την πρώτη ερώτηση. Ναι, κλόνο, μάσκουλα, ναι. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Πάμε. Είμαστε έτοιμοι. Η ερώτηση είναι πολύ εύκολη. Είναι πανεύκολη, την ξέρουμε και την γνωρίζουμε όλοι. Οπότε όλοι τα χέρια σας κοντά στο αγκουμπότζαμο και ο πρώτος θα κερδίσει. Ο πρώτος θα κερδίσει ακόλουθους, θα κερδίσει σεβασμό, αξιοπρέπεια και όλα τα υπόλοιπα. Που όλοι την έχουμε εννοείται. Πάμε. Ποιο φύλλο κουνουπιών τσιμπάει τους ανθρώπους? Θηλυκό. Μάρθα. Τη Μάρθα βλέπεις? Δεν βλέπω ακόμα. Για δες. Μάρθα Κατ. Αυτή βλέπω, την κοπέλα αυτή βλέπω πρώτη. Όχι. Εντάξει, Μάρθα, συμφωνούμε? Όχι, δεν συμφωνούμε. Εσύ ποιο βλέπεις πρώτο? Όχι, εσύ. Εγώ θα βάλω τη Μάρθα που βλέπω εγώ πρώτος. Και θα βάλω και εγώ αυτό που βλέπω. Ωραία, 2 νικητές. Χειροκρότημα και ακολουθούμε 2 νικητές, παιδιά. Ωραία. Ακολουθούμε τη Μάρθα. Δίνουμε λίγο χρόνο, κάνουμε tap-tap να ακολουθήσουμε και το δεύτερο νικητή και πάμε δυνατά. Πάμε, παιδιά, 66 άτομα. Πάμε όλοι tap-tap να το σηκώσουμε. Πάμε δυνατά. Πάμε στα 20. Είναι 14.500. Πάμε στα 20. Το έχουμε στα 20, παιδιά. Πάμε. Πάμε 20. Να συνεχίσω την επόμενη ερώτηση. Και τον επόμενο νικητή, το δεύτερο νικητή. Ναι, τώρα θα ανέβει. Πάμε για 20, παιδιά. Πάμε δυνατά, tap-tap. Καλώς. Αυτό το μεταξύ, γιατί εγώ το βλέπω σκοτεινό, ρε Στέλιτσα? Έτσι φαίνεται σκοτεινό, γιατί όμως? Δεν πειράζω τίποτα, μην τα κάνω χάλια μαύρα. Εν τω μεταξύ καράβιασε η μάσκα μου. Όχι, εντάξει, έβγαλε μαλλί. Αρχικά θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στα παιδιά που κάνουν tap-tap. Εντάξει. Λοιπόν, γυμνάζουμε τα δάχτυλά μας, γιατί η επόμενη ερώτηση είναι λίγο δύσκολη. Θα βοηθήσω όμως. Τι? Θα βοηθήσω με τη βοήθεια της κρεμάλας, πάλι του πίνακα. Λοιπόν, είναι ονοματεπώνυμο. Κάτε εσείς tap-tap, αφήστε με, μιλάω μόνος μου. Ωραία. Και η Μέξ, καλησπέρα. Συγγνώμη που δεν βλέπω και τα λοιπά. Εντάξει, αλλά γράφω στον πίνακα, τι να κάνω. Λοιπόν, και η Μέξ, δικό σου είναι αυτό. 17.700, παιδιά, θέλουμε άλλα 3. Άλλα 3, όχι, άλλα 2. Σωστός, άλλα 2 κοντά. Για να το κάνουμε 20.000. 20.000 γιατί μπήκε και η MX και τώρα με τόσο λίγα δεν μπορεί. Είδες και η MX τι λέω για την πάρτι σου. Δεν μπορεί να μπει έτσι. Οπότε βάζω λίγο χρόνο. Η σκιά. Ποια σκιά? Όχι. Στο φως με βλέπεις στο σκοτάδι, όχι τι είναι. Και λέω, στο φως με βλέπεις στο σκοτάδι, όχι τι είμαι. Ναι, η σκιά. Αυτό δεν είναι? Η μικρή η Ανούλα. Τα ώρα τους λέει. Το τρελιάρι. Κολλάμε αλήθεια, λες πριγκίπισσα? Εμένα μου το δείχνει πράσινο. Ρίξε μια ματιά. Ή βγες και ξαναμπες να δεις. Εγώ είμαι εντάξει, το βλέπω πράσινο εδώ. Ναι.
Λοιπόν, 18.800. Λίγο ακόμα θέλουμε, παιδιά, λίγο ακόμα για τα 20.000. Πάμε γρήγορο tap-tap, δυνατό, και σας δίνω το επόμενο. Ωραία, ωραία, εντάξει. Αν κολλάω, είναι λογικό να κολλάμε, γιατί είχαμε και κάποια διακοπή ρεύματο και ψηλό. Άργησα λίγο, να σας πω την αλήθεια. Άργησα λίγο το live. Ωραία. Στελίτσα, για πες. Έχω γράψει στον πίνακα λοιπόν ένα ονοματεπώνυμο κάποιου ανθρώπου. Στην ερώτηση που θα σας κάνω, σιγά σιγά, αν δεν το ξέρουμε, θα το βρούμε με γράμματα. Είναι πολύ δύσκολο, εντάξει. Βέβαια δεν σημαίνει επειδή δεν το ξέρω εγώ ότι είναι δύσκολο, έτσι. Αλλά θεωρώ ότι είναι κάπως. Ωραία, 20.000. Ξεκινάω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σταματάτε tap-tap. Θα σταματάτε tap-tap και πάμε τώρα να βρούμε. Λοιπόν, η ερώτηση σε αυτό εδώ πέρα, σε αυτό εδώ, είναι η εξής. Ποια έχει πει, ποια, δηλαδή αυτή που γράφει εδώ, ποια, άρα είναι κοπέλα, έτσι. Δεν υπάρχει καλύτερα, ποια έχει πει, λέει, δεν υπάρχει καλύτερη χρονική στιγμή από το παρόν όταν έχουμε χάσει τα πάντα. Ποια το έχει πει αυτό? Δεν υπάρχει καλύτερη χρονική στιγμή από το παρόν όταν έχουμε χάσει τα πάντα. Ποια το έχει πει? Λοιπόν, ξεκινάμε. Ταφ αλφα χ. Όχι, όχι. Δεν είναι Ελληνίδα. Δεν είναι Ελληνίδα, όχι, όχι. Τελειώνει σε λάμδα. Το είπε η Μάρθα. Το είπε. Μπράβο. Σιμών Βέιλ. Σιμών Βέιλ. Για όσους δεν γνωρίζουν την κυρία, κάντε το ένα γκουγκλάρισμα. Θα καταλάβετε γιατί πράγμα εννοούμε. Λοιπόν, ακολουθούμε τη Μάρθα. Όσοι δεν ακολουθήσαμε πριν. Και συνεχίζουμε ακάθεκτη την επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, Μαρθούλα, εντάξει, ακολουθάμε. Γαλλίδα φιλόσοφος. Μπράβο Μαρθούλα, μπράβο. Μπράβο ρε Μάρθα. Λοιπόν. Καλέ Σπύρο, γι' αυτό ήρθες εδώ για να τα μάθουμε όλα παρέα. Σπύρο, έλα μαζί μας, γιατί ούτε εγώ τα ξέρω. Χωρίς πλάκα δεν τα ξέρω. Σπύρο, σε ένα τετράδιο το έχω ψάξει το μεσημέρι. Τα έμαθα το μεσημέρι, ούτε εγώ τα γνώριζα. Πάμε στην επόμενη, μπορεί να ξέρεις την επόμενη. Λοιπόν, πότε γεννήθηκε, άκου. Πότε γεννήθηκε, σίγουρα το ξέρεις αυτό, Σπυρακό. Πότε γεννήθηκε ο Έλληνας καλαθοσφαιριστής Βασίλης Πανούλης? Συγκεκριμένα, ημερομηνία και έτος. Μόνο ένα άτομο όμως έχει ακολουθήσει, αλήθεια λες? Παιδιά, όλη τη Μάρθα, ακολουθήστε όλη τη Μάρθα. Πάμε. 7 Αυγούστου 1982. Μπράβο. Πάνας P13. Στελίτσα, αυτό είναι. 7 Αυγούστου 1982. Νικητής. Είναι ο πρώτο παλικάρι που βλέπω. Χειροκρότημα. Ακολουθούν όλοι Πάνας. Παιδιά, όλοι όμως, έτσι. Ακολουθούμε όλοι Πάνας και Μάρθα. Όλοι. Θα σας ακολουθήσω κι εγώ μετά το live. Εννοείται. Όταν γίνει αυτή η διαδικασία, όταν ακολουθήσουμε τον Πάνα δηλαδή, πάω στο επόμενο. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Η οποία είναι λίγο περίεργη. Χαμός έγινε στο τελικό, Χαμός έγινε στο τελικό. Τη διαιτήτρια με αστυνομική φροντίδα που πήγαν στα αποδυτήρια. Ναι, φαντάσου. Έγινε πανικός. Και ήταν Στελίτσα. Αχ, δεν ξέρω, γιατί Ωραία. παρακολουθώ το live. Ήταν η πρώτη διαιτησία, ήταν η πρώτη... Γαλλίδα ήταν η κοπέλα και πρώτη Ελληνίδα, λέω, πρώτη κοπέλα που έκανα διαιτητή. μαζεύτηκαν πάρα πολλές δυνάμεις στο γήπεδο και η κοπέλα Χαμός, πήγαινε συνοδεία. Ρε γάμο. Ωραία, αυτά είναι. Άστα να πάνε τώρα. Είδε Λοιπόν. καλής, ποιος κέρδισε, Παναθηναϊκός ή Άρης?
Άμα πω τώρα θα γίνει εδώ, θα τα κολλήσω όλα. Λοιπόν, 1-0 ο Παναθηναϊκός. 1-0 Παναθηναϊκός. Ευχαριστούμε. Βανέσσα, ευχαριστώ πολύ. Στελίτσα, είσαι Παναθηναϊκός, Εγώ, παιδιά, είμαι Ολυμπιακός. Η Στελίτσα Παναθηναϊκός, οπότε υπάρχει θέμα. Υπάρχει χοντρό θέμα. Οπότε εγώ δεν ασχολούμαι γιατί χτες έχασα το μπάσκετ. Οκ. Αλλά την Τετάρτη θα το σηκώσω και στην Ευρώπη εγώ. Ναι, καλά. Ναι, ναι, καλά, θα το δεις. Κάνουμε. Έτσι θα κερδίσουμε τη Φιωρεντίνα, Στελίτσα. Να σου πω λίγο κάτι. Επειδή Ναι. σήμερα κέρδισα, αύριο μαγειρεύεις. Την Τετάρτη θα γίνει πανικός, Μάρθα. Καλά. Θα πάμε την Τετάρτη. Θα πάμε Πασαλιμάνι την Τετάρτη, Τι να κάνουμε. Πάμε, Στελίτσα. Πάμε στο φλόρο του να κάτσουμε. Τι λες, ρε, εσύ, πλάκα κάνεις. ρε. Πάμε Πασαλιμάνι να πιούμε και καμιά μπυρίτσα. Τι είναι ο Πάμπλο Νερούδα? Ευχαριστώ. Εδώ σηκώνεις λίγο πιο σύγχρονα. Τι είναι ο Πάμπλο Νερούδα? Νερουλά. Τι είναι? Νερουλάς. Όχι. Νερούδα. Τι μπορεί να είναι ο Πάμπλο Νερούδα, ρε παιδιά? Πολιτικός όχι. Ποιητής. KMX. KMX. Έλα ρε. KMX Στελίτσα. Ποιητής είναι. Μπράβο. Λοιπόν, όλοι το KMX χειροκρότημα. Λοιπόν. KMX. Ακολουθήστε το KMX όλοι. Δίνω και την τελευταία ερώτηση. Όχι. Να πούμε τελευταία ερώτηση για αυτό το live. Ή να κάνω. Θα κάνω κι άλλη. Κάνε. Θα κάνω 2-3 ερωτήσεις. Περίμενε. KMX, μπράβο. Επόμενη ερώτηση. Έχουμε ακολουθήσει την KMX όλοι, Πάμε. Ναι, καλά, από παλιά. Όχι. Για την ερώτηση έχω κι άλλα παιχνίδια. Κάτσε, KMX, κάτσε, περίμενε. Θα κλείσεις. Θα κλείσω 12, απλά άργησα λόγω του ρεύματος, θα το κρατήσω λίγο παραπέρα. Λίγο, έτσι, λίγο κάθε 10 λεπτά θα το κάνουμε. Κάθε 10 λεπτάκι, 20 λεπτάκια, θα το κάνουμε, δικό μας είναι. Λοιπόν, πότε καταργήθηκε η θανατική ποινή στην Ελλάδα? Μήνας και έτος. «1913». Κάπου εκεί το υπολογίζω. Κάπου μέχρι το 1930 το δω. Λοιπόν, για άλλη μια φορά μην τους έπεσε μέσα. Είναι Δεκέμβριος του 1993, παιδιά. Το 1993. 1993 καταργήθηκε η θανατική ποινή στην Ελλάδα. Μπράβο, Μητσό! Αλήθεια. Ναι. Οπότε. Δηλαδή, άμα έκανα βλακίες σαν παιδί, μπορούσε η μαμά μου να μου βάλει για θανατική ποινή. Δεν έκανες βλακίες όμως, έκανες βλακίες. Κάτσε, δεν μου πες κάτι τέτοια. Εμείς παντρευτήκαμε αυτό που πρέπει να το άλλο που είσαι. Έχεις λευκό όμως με ποινικό μητρό, έτσι. Ναι, για την ώρα. Παναγία μου. Γι' αυτό πρόσεχε. Μην πας σε κανένα περίεργο μέρος και. Σε πάω καμιά εκδρομούλα. Άμα με κάποια Παρασκευή δείτε ότι δεν γίνεται live, κάτι, οτιδήποτε. Είναι λογικό γιατί κάνει. Στείλτε κανένα προσωπικό. Να δούμε αν είμαστε καλά γενικά. Παρασκευή γιατί. Τίποτα. Παρασκευή λέω. Ας πω, άστο από Παρασκευή να το κάνουμε. Σάββατο το κάνω εγώ, αλλά ας το κάνουμε την Παρασκευή, δεν πειράζει. Ναι, υπάρχει μια επικοινωνία. Λοιπόν, Δημήτρη μου. Το Μίτσο, παιδιά, το Μίτσο όλοι. Επόμενη ερώτηση. Πάμε 17 άτομα. Πάμε κοινοποιήσεις και tap-tap. Τι γίνεται ρε παιδιά. Θα κλείσει και φύγανε οι άνθρωποι. Καθίστε λίγο ακόμα μωρέ, λίγο ακόμα. Τώρα 4 λεπτά τι να κάτσουμε. Μισό. Τελειώσε. Ποιος ήταν ο σκηνοθέτης της ταινίας «Η πόλη»? Στα αγγλικά The Town. Ξένη ταινία δηλαδή. Νόμιζα η άλλη πόλη. Ποιος ήταν ο σκηνοθέτης της ταινίας The Town? Έχω φάει lag. Έχεις φάει lag? Γι' αυτό έχει λίγα αυτό. Γι' αυτό, γιατί κόλλησε. Παιδιά, κόλλησα. Πείτε μου αν κόλλησα. Ναι, γιατί ξαναμπαίνουν εκεί. Ωραία. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να ξαναοργανωθούμε. Αγγελική, μισό λεπτό. Κατάλαβα ότι κόλλησα. Μισό λεπτό. Θα ξανακάνω την ερώτηση.
Κάτσε να μαζευτούμε. Κάντε λίγο ταπ-ταπ να ξεκολλήσει. Αν κάνω και εγώ, τι θα γίνει. Έκανα. Άμα τρέμει λίγο η οθόνη, κάνω ταπ-ταπ, παιδιά. Πάτε λίγο πάνω δεξιά αυτό το στρίγγυλο. Ποιο λες? Δίπλα από εκεί που γράφει το άτομο. Ναι. Όχι, ρε, με το πάτε. Πλάκα κάνει. Αυτό είναι όντως κλείνω το live, ρε εσύ. Κρίστοφερ Νόλαν. Όχι. Λοιπόν, ακούστε λίγο την ερώτηση άλλη μία. Ακούστε. Στελίτσα 14 άτομα είναι. Φύγαν όλοι. Ακούστε. Ποιος ήταν ο σκηνοθέτης της ταινίας The Town? Είναι πολύ γνωστός. Και είναι και ηθοποιός. Πολύ γνωστός ηθοποιός. Ποιος ήταν ο σκηνοθέτης της ταινίας τον? Όχι ρε εσύ. Tom Hanks. Όχι. Ποιος ήταν ο σκηνοθέτης της ταινίας The Town? Η πόλη δηλαδή στα ελληνικά. Να ξέρεις ένας, παιδιά. Ο Μάρκος, ο Σεφερλής. Βρε πριγκίπισσα. Ο Μάρκο Πόλο. Κάτσε να κάνω και λίγο ταπ-ταπ να ξεκολλήσει ρε εσύ. Έχει ξεκολλήσει. Ναι. Και MX έτσι και σου πω, ξέρεις ποιος είναι γνωστός ηθοποιός. Δεν ξέρω. Εμένα δεν μ' αρέσει προσωπικά. Δεν ξέρω έτσι. Αν πως αυτός που έπαιζε στην πόλη των Αγγέλων. Ποιος έπαιζε στην πόλη των Αγγέλων? Νίκολας Κέιτς. Μπράβο, Όχι, δεν είναι. Ο Μπεν Αφλεκ, Ειρήνη. Τι είναι αυτό? Ο Μπεν Αφλεκ, Στελίτσα, έχει παίξει, νομίζω, ο Μπεν Αφλεκ, άμα πατήσει, έχει παίξει και το... Αχ, ρε εσύ με την Τζένιφερ Λόπεζ είναι αυτός, σύζυγος Τζένιφερ Λόπεζ. Ο Σαγώνας, που έχει ένα σαγόνι μέχρι περίοδος. Δεν μ' αρέσει καθόλου και... Άμα τον δω μπορεί να ξέρω τι. Δεν το έπαιρνε. Όχι ο Νικόλας Κέιτς. Ναι, ο Μπεν Αφλεκ. Δεν πειράζει, δεν το κατάλαβα. Ο Μπεν Αφλεκ. Μπράβο ρε Ειρηνάκη, χειροκρότημα. Λοιπόν, είμαστε 11 άτομα. Μια που είμαστε 11 άτομα. Ακούστε τώρα που είμαστε 11 άτομα, εδώ. Θα σας πω ερωτήσεις. Όχι, τέλος ερωτήσεις. Δεν κάνω ερωτήσεις. Ξαναμαζευτούμε μετά. Άμα μαζευτούμε. Λοιπόν, θα βάλω αυτή τη συσκευή στο στόμα μου. Θα σας λέω λέξεις. Εντάξει, θα σας λέω λέξεις και θα προσπαθούμε να τις βρούμε. Εντάξει. Έχει πολύ πλάκα. Είμαστε 13 άτομα, μια χαρά. Το έχω. Λοιπόν, με το που θα βάλω αυτό το πράγμα, θα σας πω. Δεν θα το βάλω κάπου περίεργα. Θα το βάλω στο στόμα μου. Θα μπουν εδώ πέρα. Εδώ στις άκρες μπαίνουν οι μαγουλάρες μου. Εντάξει, του στόματος όμως οι μαγουλάρες. Ναι, ρε γάμο το, γιατί πήρα το μεγάλο. Δείχνει τους λίγο το μέγεθος. Θα το βάλω και θα το δούνε. Έχει πολύ πλάκα. Λοιπόν, όχι, ακούστε. Έτσι δεν θα φαίνεται, στο χέρι δείχνει. Το χέρι μου είναι έτσι. Εντάξει, δεν φημίζομαι για το μεγάλο χέρι. Και είναι αυτό. Λοιπόν, έχω. Λες να μεγαλώσω το στόμα και να είμαι καλό σε κάτι άλλο. Λοιπόν. Ωραία. Με το που θα βάλω αυτό το πράγμα. Έχεις μεγάλο στόμα. Όχι, ρε, δεν έχω στοματάκι. Έχω Στελίτσα, έχω μεγάλο στόμα. Έχω. Πω ρε φίλε. Λοιπόν, με το που θα το βάλω αυτό θα πω τη λέξη, εντάξει. Ακούστε προσεκτικά. Για λίγο KMX τι έστειλε. Ο KMX είναι. Όχι, ρε, εσύ KMX θα μας παρεξηγήσουν. Κοίτα, θα το βάλω να με δεις πως είμαι, περίμενε. Μεγάλη γλώσσα. Για την εργαλεία, κοίτα, κάτσε, είσαι εργαλεία. Έτοιμος είναι. Τα λέεις. Αυτά είναι. Εν τω μεταξύ βγήκε το τέτοιο του κλόουν πάνω σου και δεν. Αλήθεια λες. Λοιπόν, ακούστε τώρα τη λέξη. Ακούστε τη λέξη, περίμενε. Ναι, αυτό πλάκα Στελίτσα. Άστο, έχω κάτι στο μυαλό μου. Άστο, δεν μπορώ τώρα, να σου πω κάποια στιγμή. Λοιπόν. Κάνε πρακτική. Τώρα. Ναι, πρέπει να κουρευτώ ρε Ειρήνη, το ξέρω. Όχι ρε, δεν φάνηκε, μπήκε σου λέω το εφέ του κλόουν. Σοβαρά μιλάς, έβαλε και μπερούκα σε μένα. Γι' αυτό σου λέω. Μπερούκα μπήκε με τέμα το μαρέ. Περούκα, ναι. Λοιπόν, οκ. Λοιπόν, ακούστε, λέω τη λέξη, Μια στερνοκλειδώμα στο ειδήσιο. Αυτή την είχα. Ναι, την είπες. Αυτή. Ναι. Αυτή. Η έννοιας. Τώρα ποιος είναι ο έγκυος, δεν κατάλαβα. Μεσά.
Ιέτιας. Το βρήκανε, μην το γράψει. Ναι. Υπέτειος. Ελληνικά λέει. Απλά έχει την προπόνηση στο στόμα. Α, υπέτειος. Μπράβο. Η Ειρηνή. Το βρήκε η Ειρηνή. Επειδή δεν έβλεπα, είχα μεγαλώσει τα μάγουλά μου. Και είχα να μπει στα μάτια μου πάνω. Λέει και είμαι εξελληνικαλές. Τι και. Ελληνικαλές. Πάμε, επόμενο. Το επόμενο είναι καλό. Θα το βρούμε το επόμενο. Ακούστε. Ναι, να γαλεί. Τα γαλεί. Εντάξει, αυτό ακούγεται. Θεωρώ. Γαργαλί. Τα γαλεί. Δεν τα γράφει. Όχι. Τα γαλεί. Σάγια, κατά. Τα γαλεί. Ωραία, γελάσω. Τα Σκατάει, γαλεί. πώς λέει. Μισά. Μεταλλική. Τα γαλεί. Δεν τα γαλεί. Θέλω μια σαλιάρα. Δεν έχω και καμία για μωρά. Τα γαλεί. Καλησπέρα. Για να δω. Παιδιά, συγγνώμη. Το βγάλε. Πιαστήκανε τα μάγουλά μου. Μισό, θα το ξαναβάλω. Είναι απλό. Δώστε προσοχή. Μετάλλαξη έγιναν τα μάγουλά μου. Μισό. Ξέρεις τι, για να μην μπορώ να έχω αυτό κάτω έτσι με τα χέρια σου. Ναι, η Καλλιόπη. Τα γαλεί. Το είπε. Τα γαλεί είναι. Όπως είσαι το επόμενο. Τα γαλεί. Εντάξει. Στα χάρη, εντάξει. Και στα δικά. Ίσα. Μπράβο. Ακούστε. Δακρυνέντα. Γεια σου βρε Βιόλα. Δακρυνέντα. Ναι. Ειρήνη. Μπράβο Ειρήνη, μπράβο. Παιδιά, Καλλιόπη και Ειρήνη, Πάμε. Θα δώσω λίγο χρόνο. Γιατί κρεμάσαν τα μάγουλα. Συγγνώμη, αλλά εγώ βλέπω άλλο. Πάνω σίγουρα βλέπεις. Κάτω από το μια χαρά τα πας. Ποιον βλέπεις? Περίμενε. Εκεί, από κάτω. Καλησπέρα, μια χαρά τα πας. Ντοκουμέντο, βλέπω την Ειρήνη. Εντάξει. Θα βάλω και την Ειρήνη. Βάλε και την Ειρήνη. Λοιπόν, παιδιά, μαζευτείτε. Να πάμε στο επόμενο. Μαζευτείτε να πάμε στο επόμενο. Έχω όρεξη σήμερα, παιδιά. Πώς θα κοιμηθώ, έχουν μεγαλώσει τα μάγουλα στο μαξιλάρι, που θα κάνει λακκούβα το μαξιλάρι. Καλό. Και η MX έχω το χιμωράκι σου. Λοιπόν, μισό, περίμενε, πάω στο επόμενο. Θα σε βάνουμε, μάτια μου, θα σε βάνουμε. Να σε βάλουμε, ηρέμησε. Γελάει, μωρέ. Ριγίσα! Καληνύχτα! Ριγίσα, I love you! Λοιπόν, πετάχτηκε το εργαλείο, μισό λεπτό. Θελίτσα ήρεμα, φρόνημα, τώρα που έχω ανοιχτά τα μάγουλά μου. Δεν έχω κάτι να χώσω. Ποιο έβαλε αυτό? Αυτό έβαλε στο ζωή. Ωραία. Λοιπόν, Άνοιας. Συγγνώμη, ποιο λες τώρα? Αυτό. Γιατί? Γιατί έτσι.
Όνειρος. Μία μου η μνήμη. Είναι σκληρό. Όνειρος. Όνειρος. Ρούφα τα σαμάτια. Ναι. Πες τη λέξη να ακούω. Όνειρος. Όχι. Οκ. Μισά. Όνειρος. Όντως ακούγεται έτσι όπως λέει η Ειρήνη Όνειδος. Μάγειρας. Πού το σκέφτομαι. Όχι. Πονηρός. Όχι. Λοιπόν. Ακούστε, προσεκτικό. Αυτό είναι. Νι. Ως. Και γράφει μάγειρας. Όνειρος. Ειρήνη, ωραία. I love you, Ειρήνη. Okay. Πιαστήκανε. Αηδία, Δεν μπορείς να φανταστείς, Ειρήνη, τι έχει γίνει εδώ πέρα. Αν βάλεις τώρα μέσα στο στόμα σου οριζόντια ένα κολοκύθι, Ναι, και να είναι κολοκύθι μόνο. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, όλη την Ειρήνη έχουν φύγει ψάλια, μίξες, χάλια έχουμε. Τι να πλύνω. Εννοείται, όλος μπάνιο θα κάνω. Ξεχύλωσε. Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Θα πω ένα τελευταίο. Εντάξει, ένα τελευταίο. 12 και 10. Θα βάλεις το στόμα σου. Ναι, το βάλω. Δεν μου λες μήπως του βρήκες αφορμή. Αυτό, να βάλω αυτό. Μ' αρέσει τελικά. Θα κοιμηθώ με αυτό. Περίμενε. Οκ, λέει το πιες. Μισό λεπτό. Και μην φύγετε για να σας καληνυχτήσω, Μην φύγετε. Θα πω ένα τελευταίο. Να το βρείτε, Λοιπόν, κάτσε να σβήσω αυτό, μην σας μπερδώ. Εγώ θα έλεγα και αυτό. Ποιο? Λες, να πω αυτό. Θα πω αυτό. Και μετά πες και το άλλο. Ωραία. Τι γράφεις. Θα πω 2 λεξούλες ακόμα, παιδιά. Καθίστε. Μη φύγετε, ρε, περίμενε. Ακούστε. Κάτι λέξη. Ατριοχαθής. Καλά είναι. Ατριοχαθής. Ακούγεται. Ναι. Καλά, λέει η Φεργέρισα. Έχει. Κουκού. Έχει, I love you, έχει. Στο υπακούστηκε. Ωραία. Και κακά. Μπράβο, ευχαριστήρια. Λοιπόν, και δεύτερη λεξούλα. Δεύτερη. Χώνω άλλη μία το εργαλείο και στο λέω. Ακούστε προσεκτικά. Είναι δύσκολη. Καλή ανάθυλα. Ανάθυλα. Με το μαλακόλι το εργαλείο. Το είδα. Καλή ανάθυλα. Καλή ανάξ. Πες τη λεξούλα. Κλειοτάθυλα. Από λιμονάδα. Κλειοτάθυλα. Ναι, Δημήτρη. Είναι σαν λεπτά τα κάνω. Πες και αυτήν, γιατί την έσβησα κατά Ποια? Αυτήν. Την έφαγε αυτή. Αυτήν. Ναι.
Ακούστε άλλη μία λέξη. Ακούστε. Ακούστε άλλη μία λέξη. Άσε με το φράζω εδώ. Ότι σαδιανικάς. Αλλά. Καλή. Ότι σαδιανικάς. Ναι, είναι τώρα. Έλα ρε εσύ. Ναι, ο διατραγικός είναι. Ποιο βλέπεις? Την Ειρήνη. Α, θα μου πεις την άλλη. Βάλε όποιον βλέπεις, βάλε. Αχ, πω, απίστευτο. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Ειρηνάκη. Εσύ για εμάς γιατί εσύ το έχεις στο στόμα σου. Μ' άρεσε, πραγματικά δεν ήξερα ότι έχω αυτά τα χαρίσματα. Στελίτσα, θα βγάλουμε χρήμα, να ξέρεις. Μην μου το πετάς κάτω στο πάτωμα, να το βάλω στο στόμα μου. Έχω το πλήρη. Ναι, θα πληθεί. Τι έχει πάνω. Λοιπόν, το βάζω αυτό εδώ. Παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε όλο το... Ελπίζω να σας άρεσε γενικά το καινούργιο μου παιχνιδάκι. Είναι ό,τι πιο ηλίθιο έχω πάρει και έχω αγοράσει. Αυτό το επιτραπέζι είναι το καλύτερο όμως. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Κάτι τέτοια τα γουστάρω πολύ. Λοιπόν, μην φεύγετε. Ακούστε να σας καληνυχτήσω, θέλω πολύ να σας καληνυχτήσω. Όπως τη Μαρία, την Πριγκίπισσα, την Έφη, την Ευγενία Ζαφύρη, τη Βιόλα Κοτόπουλη και η MX Γεωργία, την Ειρήνη και η MX, την Στελίτσα που ήταν δίπλα μου. Και θέλω να σας πω ότι... Α, ναι, ακούστε τώρα προσεκτικά τι έχω να σας πω. Σας ελάχω και την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε όλοι μαζί. Να είσαστε όλοι υγιείς, σας αγαπώ και σας ευχαριστώ για όλα. Σας ευχαριστώ για όλα που ήσασταν μαζί μου και να είστε όλα καλά. Φιλάκια πολλά, υγεία. Φιλάκια, σας αγαπώ. Καληνύχτα. Και θα λέει τώρα πας για και με έξω σκοπά το φοριδάκι.